Για να δούμε τώρα. Πω κόντρες. Έτσι γαμούν οι redliner της Πάτρας. Έτσι, μπράβο. Έλα και να δω μια ωραία προσπέραση. Έλα, πλησιάζουν. Αυτό είναι. Για να δούμε και τους άλλους πίσω. Εδώ θα γίνει σφοδρή μάχη. Έλα να περάσω στον τερματισμό. Οδηγή competition, αυτή είναι. Νάτι έρχονται. Νάτι και η προσπέρα θα πέσει. Έλα. Έλα. Δεν μου βγάζει. Πέσει κανένα κολύβι. Έλα. Μην αφήνεις τον γκάζι. Έλα. Αργείς. Να δούμε τους γρήγορους. Νάτι, έρχονται. Νάτος. Έρχεται κι ο άλλος. Πόρε, εδώ θα πέσει μάχη. Έλα. Πάνω στη στροφή. Όπα τα σκασίδια δίνουν και παίρνουν. Νάτι, 1, 2, 3, 4. Πω, μάχη. Έλα, δώσ' του. Αυτός. Όχι παιδιά, μην γίνει καραπόλα. Απλά. Αυτός. Έλα, πάτα τα φρένα. Προς του. Έλα να γίνει εκεί, άντε. Έλα με γίνει τράκα τώρα, προσέχτε λίγο. Αυτό είναι. Δεν αφήνουμε το γκάζι στις κρεπές. Αυτός είσαι! Να κι ο άλλος. Πω, μπαίνουν στις τροφές. Έλα, λίγο πιο καλά. Ωραία που φτάσανε. Πω, αυτοί πάνε γαμιώντας.
Έλα. Έλα, δώσ' του. Δώσ' του να τα σκάσει, γιατί είναι και παίρνουν. Πω, μάχη. Street Fighters. Πω, έλα, δώσ' του. Δώσε, full throttle. Άντε, έτσι. Έλα, πάρε και τη στροφή. Έτσι, μπράβο.